Καλημέρα, καλησπέρα φίλοι και φίλες εν Χριστώ. Εύχομαι καλή μεγάλη εβδομάδα σε όλους και σε όλες. Εδώ ο Πατέρας Πέτρος και θα συνεχίσουμε σήμερα το πρώτο μέρος θα λέγαμε. Την προηγούμενη εβδομάδα είπα την πρώτη φράση, το αμπά που είχα μείνει αρκετά λεπτά. Σήμερα θα συνεχίσουμε και θα αναλύσουμε και θα μιλήσουμε για το Πάτερ ημών στο πρώτο του το μέλος, έτσι. Και ξεκινώ με τη δεύτερη πρόταση. Εκεί που ο Κύριος λέει κάνε να σε δοξάσουν όλοι ως Θεό. Αγιαστήτω το όνομά σου, να είναι Άγιο το όνομά σου, έτσι ώστε να σε δοξάσουν όλοι ως Θεό. Τώρα βασικά εδώ κάποιος μπορεί να αναρωτηθεί, μα γιατί να είναι Άγιο το όνομά του, δεν είναι ήδη Άγιο, αφού είναι η πηγή αγιοσύνης ο Θεός μπαμπάς μας. Έχει δίκιο. Δεν είναι το θέμα εκείνος, έτσι, να είναι Άγιος, αλλά εκείνος να αναγνωριστεί από εμάς ως Άγιος. Έτσι. Αυτό είναι το βασικό κομμάτι. Και για να αναγνωριστεί ως Άγιος θα πρέπει να τον αναγνωρίσουμε στην καθημερινή μας ζωή. Θα πάρω λίγο ένα παράδειγμα για να το καταλάβουμε αυτό. Το επεισόδιο του Μωυσή. Αν θυμάστε, με την καμένη βάτο, αν θυμάστε ο Μωυσής, εκεί που έβοσκε τα πρόβατα, έτσι, έξω σε ένα μέρος, ξαφνικά βλέπει ένα θάμνο που καίγεται, αλλά δεν καίγεται. Λέει, τι γίνεται εδώ, τι είναι αυτό το θαύμα, αυτό το παράξενο θέαμα. Και πάει να δει. Και πηγαίνοντας και βλέποντας, βλέπει ότι δεν καίγεται και ξαφνικά του μιλάει ο Θεός και του λέει να πλησιάσει, να βγάλει τα παπούτσια του, γιατί εδώ αυτό το μέρος είναι Άγιο. Και εκεί αρχίζει μία συνομιλία μεταξύ του Μωυσή και του Θεού. Βλέπετε αυτό γιατί σας το είπα, γιατί τελικά τι σημαίνει να δοξάζω το Θεό ως Άγιο? Σημαίνει ότι εγώ τον αναζητώ κάθε μέρα στη ζωή μου, στην καθημερινή μου ζωή, τον αναζητώ και τον ψάχνω. Και όταν τον αναζητώ και τον ψάχνω, έτσι, όπως κάνει και ο Μωυσής σε μία μέρα που δούλευε και αυτός, έτσι, μπαίνω σε επικοινωνία με εκείνον. Και κάθε φορά που παίρνω όλα αυτά τα γεγονότα που συμβαίνουν γύρω μου και επικοινωνώ μαζί με το Θεό και προσπαθώ να αναγνωρίσω και να διαβάσω τα σημεία του, έτσι, τα σημάδια του αν θέλετε, στην καθημερινή μου ζωή, αυτό ακριβώς είναι ότι τον αναγνωρίζω ως Άγιο, έτσι, και τον δοξάζω ως Άγιο. Άρα βλέπετε είναι τόσο απλό, κάθε μέρα μπορούμε εμείς να τον δοξάσουμε ως Άγιο και αυτό που βιώνουμε και βλέπουμε και την εμπειρία που έχουμε με αυτή την επικοινωνία και την αναγνώριση, έτσι, της παρουσίας του Θεού στην καθημερινή μας ζωή, αυτό πρέπει να ακτινοβολεί προς τους άλλους, να το δείχνουμε, να μιλάμε στους άλλους, γιατί έτσι τι θα γίνει, θα αναγνωριστεί, θα δοξαστεί από όλους μας. Έτσι, οπότε κρατήστε το αυτό και προχωράμε στη δεύτερη πρόταση. Να έρθει η Βασιλεία σου. Στη Βασιλεία του Θεού μπορούμε να πούμε πολλά πράγματα, γιατί ο Χριστός μας λέει πάρα πολλές παραβολές. Θα πάρω όμως μία η οποία ίσως δεν είναι αυτού καθεαυτού συνδεδεμένη, αλλά για μένα είναι. Για να καταλάβουμε τι είναι η Βασιλεία του Θεού και πώς μπορούμε να την, όχι μόνο να έχουμε την επιθυμία να την εδραιώσουμε και εμείς με το δικό μας τον τρόπο, γιατί και εμείς συμμετέχουμε στη Βασιλεία του Θεού και θέλουμε να συμμετέχουμε ως χριστιανοί και μαθητές του, έτσι, πρώτα απ' όλα μας να ξεκαθαρίσουμε η Βασιλεία του Θεού, έτσι,
είναι τι ακριβώς? Να κυριαρχήσει η αγάπη, η καλοσύνη και η δικαιοσύνη του Θεού. Και επιμένω πάλι στο θέμα της δικαιοσύνης και της καλοσύνης και της αγάπης, τα οποία βασικά πάντα ξεφεύγουν από τις, θα λέγαμε, τις κοινωνικές μας πεποιθήσεις, τις κοινωνικές μας ιδεολογίες, έτσι, και ίσως και επίσης κάποιες προσωπικές ιδέες και στερεότυπα που μπορούμε να έχουμε είτε για την πίστη είτε για τη θρησκεία. Οπότε παίρνω, θα έλεγα, νομίζω το παράδειγμα του καλού Σαμαρίτη είναι ό,τι καλύτερο. Ας πάρουμε τον καλό Σαμαρίτη. Ο καλός Σαμαρίτης τι κάνει? Βρίσκει έναν Εβραίο, έναν Ισραηλίτη. Ξέρετε ότι μεταξύ των Σαμαριτών και των Εβραίων δεν έχουν καλή σχέση, είναι στα μαχαίρια, τσακώνονται. Ο ένας θεωρεί ότι εκείνοι έχουν την αληθινή πίστη, οι άλλοι νομίζουν ότι δεν έχουν οι άλλοι την αληθινή πίστη και τσακώνονται μεταξύ τους γενικά. Μπορείτε να το δείτε και γενικά στο διάλογο που έχει ο Χριστός με τη Σαμαρίτισσα στο κατά Ιωάννη Ευαγγέλιο. Εκεί όμως, ενώ πέρασαν προηγούμενοι συμπατριώτες του και για διάφορους λόγους, είτε από φόβο, είτε από δειλία, είτε από κάποιες, έτσι θα λέγαμε, πεποιθήσεις, όπως ο ιερέας, ο Λεβίτης, που περνάει και δεν θέλει να τον αγγίξει, γιατί υπάρχει κάποιος κανόνας που λέει ότι δεν πρέπει να αγγίζω κάποιον ο οποίος έχει αίμα, γιατί αυτό, εντάξει, είναι, θα λέγαμε, θα με κάνει ακάθαρτο. Όμως ο Σαμαρίτης, ο οποίος βασικά πρέπει να είναι, θα έλεγα, βουτυγμένος σε στερεότυπα ενάντια στον Ισραηλίτη, όμως τι κάνει? Θα πλησιάσει αυτόν τον άνθρωπο ο οποίος του επιτέθηκαν οι ληστές, τον έκτισαν, τον χτύπησαν και είναι μισοπεθαμένος, θα δέσει τις πληγές του, θα τον βάλει στο γαϊδουράκι του, έτσι, και θα τον πάει σε ένα πανδοχείο, θα του πληρώσει για τη διαμονή του και φεύγοντας λέει ό,τι άλλο και αν χρειαστεί θα σου τα πληρώσω, λέει, στον υπεύθυνο εκεί του πανδοχείου. Θέλω να πω, βλέπετε, τελικά ο Σαμαρίτης ξεπερνά όλα τα όρια. Δεν κινείται σύμφωνα με τα στερεότυπα και τις ιδεολογίες της εποχής του ή της κοινωνίας του, τα ξεπερνά όλα και τι κάνει? Τελικά κινείται με την καρδιά του Θεού. Κάνει αυτό που ακριβώς θα έκανε και ο Θεός και ο μπαμπάς μας, ο Θεός πατέρας μας. Ακριβώς αυτό. Και τελικά φέρνει με αυτόν τον τρόπο, δηλαδή σπάζοντας όλες, θα λέγαμε, όλα αυτά τα στερεότυπα, τα κοινωνικά και όλους αυτούς τους φραγμούς, τις εθνικές επίσης και τις θρησκευτικές, εδραιώνει με το δικό του τον τρόπο τη δικαιοσύνη, την καλοσύνη και την αγάπη του Θεού. Άρα η Βασιλεία του Θεού ήρθε. Και εκείνος ήταν συμμέτοχος σε αυτό. Θα έλεγα, όχι, η Βασιλεία του Θεού όχι ακριβώς ότι ήρθε, φανερώθηκε. Φανερώθηκε με την πράξη που έκανε σε αυτούς που ήταν γύρω του. Και νομίζω ότι αυτό είναι ένα πολύ καλό παράδειγμα. Ένα άλλο παράδειγμα που θα πρόσθετα σε αυτό είναι επίσης και, θα λέγαμε, η ιστορία του ληστή. Δεν ξέρω αν το έχω ξαναπεί σε κάποιο άλλο βίντεο, μπορεί να το έχω πει, αλλά δεν πειράζει. Ο Χριστός όταν είναι πάνω στο σταυρό, έτσι, λέει ο ένας ληστής, τον κατηγόρη του λέει, αν είσαι Μεσσίας, σώσε τον εαυτό σου και σώσε και εμάς. Φυσιολογικό, πάλι βλέπετε στερεότυπα, είσαι Μεσσίας, σώσε τον εαυτό σου και σώσε και εμάς, αφού είμαστε στην ίδια μοίρα, έτσι δεν είναι? Φυσιολογικό είναι να μας σώσεις. Αυτή είναι θα λέγαμε, η ιδέα του ενός. Ο άλλος όμως λέει, ναι, η ζωή μας δεν ήταν σωστή, δίκαια είμαστε για αυτό που είμαστε εδώ πέρα, αλλά Κύριε, λέει, όταν έλθεις στη Βασιλεία σου, θυμίσουμε. Όταν έλθεις στη Βασιλεία, θυμίσουμε. Και του λέει ο Χριστός,
από σήμερα κιόλας θα είσαι μαζί μου στον παράδεισο. Δηλαδή, ο κόσμος έχει καταδικάσει αυτούς τους δύο. Ακόμα και ο ληστής καταδικάζει, θα έλεγα, με το δικό του τρόπο τους άλλους που τον έχουν σταυρώσει για διάφορους λόγους. Ίσως θεωρεί ότι δεν είναι δίκαιο, ίσως μπορεί να λέει ότι ίσως μπορώ να βρω ένα τρυπάκι για να ξεφύγω. Αυτή είναι η δική του δικαιοσύνη, η δική του ιδεολογία. Και η ιδεολογία των άλλων που τον σταυρώσαν ήταν είστε κατάδικοι, είστε εγκληματίες, άρα πρέπει να πεθάνετε. Έτσι δεν είναι? Όμως ο Χριστός, η δικαιοσύνη του Θεού, βλέπετε, η βασιλεία του Θεού, η αγάπη του Θεού, η καλοσύνη του Θεού, είναι εντελώς διαφορετική. Τον συγχωρεί. Όταν του το λέει αυτή τη θέση, σήμερα μαζί μου στον παράδεισο. Τον συγχωρεί. Δηλαδή βλέπει εντελώς διαφορετικά τα πράγματα. Είναι σαν να έχει αναποδογυρίσει όλος ο κόσμος. Σαν να έχουν αναποδήσει κανόνες του κόσμου. Ενώ εμείς λέμε κάνεις κακό θα τιμωρηθείς, ο Χριστός λέει κάνεις κακό, αν μετανοήσεις, έτσι, όχι μόνο θα σε συγχωρήσω, θα είσαι μαζί μου στον παράδεισο, στη βασιλεία μου. Βλέπετε, άρα η δικαιοσύνη των ανθρώπων, δικαιοσύνη του Θεού, στη βασιλεία του Θεού, βασιλεία των ανθρώπων, δεν είναι ίδια. Είναι εντελώς διαφορετική. Όμως, αυτό είναι. Για να μπορέσουμε και εμείς να δούμε πραγματικά ποια είναι αυτή η βασιλεία του Θεού και να πράξουμε σωστά, πρέπει πρώτα να αλλάξουμε τις ιδέες μας, να αφήσουμε τον Κύριο να μας καθοδηγήσει, να μετανοήσουμε, δηλαδή να αλλάξουμε και τις ιδέες μας, μην είμαστε κολλημένοι σε κάποιες ιδέες, έτσι κάναμε, έτσι πρέπει να κάνω, αλλά να αφήσουμε το Χριστό να κυριαρχήσει τις καρδιές μας και να μας κατευθύνει, να μας δείξει τι είναι καλοσύνη σύμφωνα με τον Κύριο, τώρα αυτή την περίοδο. Πώς πρέπει να είμαι καλός στους άλλους. Δεν είναι καλός έτσι όπως το εννοούν οι άλλοι ή όπως θέλουν οι άλλοι να είμαι εγώ καλός, αλλά όπως θέλει σύμφωνα με το θέλημα του Θεού, με εκείνο που θέλει ο Θεός, ο μπαμπάς μου. Γιατί πολλές φορές βλέπετε ότι το καλός που λέει η κοινωνία και το καλός που λέει ο Θεός δεν συνάδουν, συγγνώμη. Βλέπετε εδώ. Έτσι. Η δικαιοσύνη που λέει ο κόσμος με τη δικαιοσύνη που μιλάει ο Θεός, ο σωτήρας μας, ο Κύριος μας ο Ιησούς Χριστός και ο μπαμπάς μας, δεν είναι ίδιες. Όπως λέει και ο Ισαΐας, οι σκέψεις μου δεν είναι δικές σας σκέψεις. Έτσι. Και τα συναισθήματά μου και δεν είναι, οι επιθυμίες μου, συγγνώμη, δεν είναι επιθυμίες σας. Έτσι. Βλέπετε ότι εκεί υπάρχει διαφορετικό. Οπότε συνεχώς αναζητούμε και τη Βασιλεία του Θεού και αφήνουμε τον Κύριο να διαμορφώσει τις καρδιές μας. Ας πάμε επίσης και στο επόμενο, να γίνει το θέλημά σου από τους ανθρώπους όπως γίνεται από τις ουράνιες δυνάμεις. Να γίνει το θέλημά σου. Τελικά, να γίνει το θέλημά σου δεν είναι κάτι το πολύ... Πρέπει να σκεφτόμαστε κάτι πολύ έτσι, πώς να το πω, πολύ δύσκολα, πολύ πολύπλοκα και περίπλοκα. Να γίνει το θέλημά σου είναι ένα. Ο Χριστός τι είχε πει? Είχε πει το θέλημά μου είναι να με αναγνωρίσετε ως γιο του Θεού. Έτσι, και να πιστέψετε σε μένα και να πιστέψω ότι με έστειλε ο Πατέρας. Γιατί με έστειλε ο Πατέρας εσάς? Μπορούμε να κάνουμε την ερώτηση. Για να σας σώσω και να σας φέρω στον Πατέρα. Γιατί είστε παιδιά Του. Είμαστε παιδιά Του. Αυτό είναι το μήνυμα. Έτσι. Το θέλημα του Θεού είναι να γίνουμε όλοι παιδιά Του. Να αισθανόμαστε αυτό που αισθάνεται, να βλέπουμε αυτό που βλέπει, να πράξουμε αυτό που θα έπρατε και ο ίδιος, έτσι, αν ήταν εδώ δίπλα μας. Είναι μέσα μας, έχουμε την παρουσία Του, αλλά ως άνθρωποι να δράσουμε μέσα, έτσι, έχοντας τη σκέψη Του, τα συναισθήματά Του, τις επιθυμίες Του και να τις εκπληρώσουμε εδώ. Αυτό δεν είναι κάτι άλλο. Και βλέπετε ότι τελικά για να κάνουμε το θέλημα του Θεού, έτσι, πρέπει να δούμε ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό. Γιατί ενώ ναι μεν είπα ότι πρέπει να
εντάξει, το θέλημα του Θεού να γίνουμε παιδιά του Θεού, πρέπει να σκεφτούμε κι εμείς ότι για να κάνω εγώ το θέλημα του Θεού, εδώ εγώ πρέπει να δράσω, να πράξω ως παιδί του Θεού. Και πρέπει να αναρωτηθούμε και να λέμε, εγώ συμπεριφέρομαι ως παιδί του Θεού. Κάνω αυτά που μου λέει ο μπαμπάς μου. Συμπεριφέρομαι πραγματικά ως αδελφός του Ιησού Χριστού. Υπερασπίζομαι τα συμφέροντά τους. Κινούμε σύμφωνα με τις επιθυμίες τους και τις προθέσεις τους. Και όταν το κάνω αυτό, και τι είναι ένας παιδί του Θεού, είναι αυτός που γεφυρώνει, ξέρετε. Είναι αυτός που γεφυρώνει τον ουρανό με τη γη. Έτσι. Είναι αυτός που θα φέρει ενότητα μεταξύ του Θεού και των ανθρώπων. Είναι αυτός που θα λέγαμε που συμφιλιώνει, έτσι, τους ανθρώπους που είναι γύρω του. Επίσης πάνω σε αυτό τη συμφιλίωση θα ήθελα να προσθέσω ένα άλλο που το λέει ξεκάθαρα ο Χριστός. Στο όρος των ελαιών, μπαμπά, αν γίνεται να μην πιω από αυτό το ποτήρι, αλλά να κάνω το δικό σου θέλημα και όχι το δικό μου. Αυτό είναι στο όρος τελευταία, θα λέγαμε τελευταία του, έτσι, ευχή, προσευχή, στην οποία λέει αυτά τα λόγια. Δηλαδή, και αυτό το κομμάτι είναι σημαντικό. Το θέλημα του Θεού επίσης είναι να αντιμετωπίσουμε όπως έκανε και ο Χριστός, όχι μόνο να γνωρίσουμε τη χαρά και την ευτυχία και την μακαριότητα, έτσι, και τη χαρά του Κυρίου μόνο, αλλά να διαπεράσουμε, όπως έκανε και ο ίδιος ο Χριστός, μέσα από το πάθος του, τους φόβους μας, τον πόνο μας, τη θλίψη μας, τις αδικίες που μπορεί να αντιμετωπίσουμε, τις δυσκολίες, τις δοκιμασίες, τους πειρασμούς που θα πέσουν πάνω μας, έτσι, αλλά να τις περάσουμε και να συμφιλιωθούμε με αυτές και να πάμε όλο πιο μέσα κάνοντας το θέλημά του, δηλαδή το θέλημα του Θεού, το να είμαι παιδί του Θεού, πρέπει να περάσει και από το φόβο και από τον πόνο και από τις δυσκολίες και από όλα, για να μπορέσει πραγματικά να εκπληρωθεί, έτσι, να εκπληρωθεί το θέλημά του. Δεν μπορεί το θέλημα του Θεού δηλαδή να γίνω το παιδί του Θεού που συμφιλιώνει και γεφυρώνει τα πάντα που θέλει αυτό ο Κύριος από μένα και από τον καθένα μας, να περάσει μόνο από τις χαρές, μόνο από τα γέλια, μόνο από καλά πράγματα. Πρέπει να περάσει και από αυτό. Και συγγνώμη που θα τα πω, μη σας πω και ότι ένα μεγάλο ποσοστό πρέπει να περάσει από αυτό το σκοτάδι. Από αυτές τις σκοτεινές, έτσι, περιόδους της ζωής μας. Γι' αυτό ας ζητήσουμε από τον Κύριο να εμβαθύνουμε αυτή την προσευχή και να μας αξιώσει, έτσι, να μας αξιώσει, να τον αγιάσουμε, να αναγνωρίσουμε σε όλο τον κόσμο ότι είναι Άγιο το όνομά Του, να συμβάλλουμε στο να έρθει η Βασιλεία Του και να κάνουμε το θέλημά Του ως αληθινά παιδιά του Θεού. Αυτά για σήμερα, και αύριο το πρωί θα είναι το επόμενο κομμάτι της Κυριακής προσευχής, το οποίο θα ανεβάσω. Μέχρι αύριο σας εύχομαι πραγματικά να φωτίζει ο Χριστός τις καρδιές σας και να σας καθοδηγεί.